θα συνεχίζεται με τον Παπαϊωάννου στην εκτέλεση στο 90. Σούτ από τον Παπαϊωάννου στα σώματα. Πέλης. Το σούτ με το δεξί γκολ! Απίστευτο γκολ! Μπάζερ μπίτερ από τον Παπαϊωάννου! 7-6! Το γκολ που μπορεί να δωρήσει στο Φούρεση τη νίκη της σημερινής αναμέτρησης. Τρομερό! Το βολ πλάνε από τον Παπαϊωάννου. 7-6! Ο Στάμου βγάζει. Η νίκη είναι εξασφαλισμένη. Άμυνα καλή. Ο Πολικός πρέπει να αντεπιτεθεί αν θέλει να προλάβει την ισοφάριση για να στείλει το μάτς στην παράταση. Παίζει. Περνάει, εκτελεί out. Σκληρό εδώ πέρα. Παπαδιώτης περνάει, κάνει και το σουτ, δοκάρι. Υπάρχει φάουλ. Φάουλ σε καλό σημείο για το Φούρεση. Υπενθυμίζουμε 7-6. Εδώ τώρα λίγο εντάσεις με το διαιτητή στον πάγκο. Περιμένουμε να δούμε την εκτέλεση του Παπαδιώτη. Το παίρνει πάνω, το εκτελεί στα σώματα. Παπαϊωάννου με χώρο, το σουτ. Κόντρα, είναι πλάγιο. 2 λεπτά παιχνιδιού ακόμα. Το Φούρεση αν το κρατήσει αυτό είναι νικητής της αναμέτρησης. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Τι είναι μαλάκα, μπορεί να αλλάξω παίκτη. Η πάσα αφήνει. Γούβερης περνάει, κρατάει, έχει βγει out. 1 λεπτό πριν τη λήξη του αγώνα. 50 δευτερόλεπτα. Εδώ το πλάγιο. Ντάφος περνάει. Δημητριάδης, Στάμου, Κούβερης. Περνάει, Κούβερης με τον Μπέλη. Εδώ. Μέσα ο Παπαϊωάννου, είναι out. Κούβερης, Δημητριάδης, Παπαϊωάννου, Κούβερης. Ο Άλκης, η φάση δεν έχει τελειώσει όπως ο Παπαϊωάννου. Τελευταία φάση. Άλκης, Δημητριάδης, πάει να περάσει. Στάμου. Τέλος αγώνα. Το Φούρεση θα νικήσει με 7-6 τον αγώνα. Ένα δύσκολο μάτς. Το πήρε παρόλα αυτά με τον γκολ του Παπαϊωάννου στο 90. Ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ.
Εδώ για τις ομάδες καταπληκτικά τα πράγματα. Αυτό ήταν το μάτς. Ήμουν ο Δημήτρης Πότσιος στην περιγραφή του αγώνα. Τα λέμε σε ένα επόμενο μάτς του Πολικού.